Η πτύχωση λοιπόν, ποιο είναι το μεγάλο της πλεονέκτημα? Καταρχάς το ψυχολογικό, ότι δεν κόβεις το στομάχι σου. Αυτό, όπως έχω πει και σε προηγούμενο TikTok, μπορεί για κάποιον να μην σημαίνει τίποτα, αλλά για κάποιον σημαίνει πάρα πολλά για την ψυχολογία του. Το θεωρεί ότι δεν παρεμβαίνει στη φύση του. Και δεύτερον, όντως δεν παρεμβαίνει, γιατί όταν δεν κόψεις το στομάχι, δεν κάνεις ούτε ορμονικές μεταβολές, ούτε μειώνεις τη γαστρική οξύτητα και ούτε φυσικά αλλάζουν οι παράμετροι λειτουργίας του στομάχου. Και αυτό είναι σημαντικό. Και ένα επίσης καλό που έχει η πτύχωση, ότι η πτύχωση δεν κάνει δυσφαγία ποτέ. Δηλαδή, αν έχετε μία παλινδρόμηση και κάνετε πτύχωση, αυτό θα σας βοηθήσει πάρα πολύ σε σχέση με το sleeve. Το sleeve έχει ένα μειονέκτημα ότι εύκολα μπορεί να κάνει την επιπλοκή της διαφραγματοκύλης στο μeno, οπότε θα χρειαστεί χειρουργείο, και σε πολλούς ανθρώπους κάνει μία, θα έλεγα, δυσφαγία. Ξέρετε, το sleeve επειδή είναι μικρό το στομάχι, ο άλλος δεν μπορεί να το διαβάσει εύκολα. Έτσι, αν πιει απότομα νερό, μπορεί να του κάτσει. Αν φάει σκληρό κρέας, μπορεί να του κάτσει. Αν φάει στήθος από κοτόπουλο, μπορεί να του κάτσει και φάει λίγο λέμαργα. Γιατί είναι ένας στενός σωλήνας, πιο στενός από τον ισοφάγο. Η πτύχωση, επειδή μέσα η διατομή της είναι σε σχήμα U αγγλικό, δουλεύει σαν μια υδροροή. Και έτσι δεν έχει ποτέ προβλήματα της καταπουσίας.